Ναι. Δεν το έδωσα το παιδί για να μην το προσβάλλω εκείνη την ώρα. Καλά, ήθελα τόσο, την έδωσα την νίκη. Δηλαδή εγώ και να μην δώσω πάλι δίνω. Πάλι ο μισθός μου εκεί φεύγει. Δεν έχω πρόβλημα. Παίρνει το θείο σύνταξη, δύο συντάξεις, παίρνει και εγώ σύνταξη, παίρνει και ο Τσουμαδής. Δεν έχω πρόβλημα. Αλλά δεν έβγαλε να το δώσει μισό ευρώ για το καλό της χρονιάς στο παιδί. I know. Κατά τα άλλα είναι παππούσα, είναι σκατά. Για μένα είναι σκατά. I know. Αλλά η Βιβί ό,τι θέλει. Πάλι στην Δίνο θα πάνε τώρα. Όπου θέλει η Who's Βιβί θα Vivi, πάνε. Lê? Κατάλαβε. Ναι. You know who Vivi is. Εσύ πάνε τώρα να σε σχολείο να πάνε. Ναι, τα ξέρω όλα τα μου. Hi. Ευχαριστώ και πάρα πολύ. Εντάξει, καλή νύχτα. Το κλείστες, ρε.